Πριν συνεχίσουμε, επειδή χθες κάναμε μια πατάτα και εμείς τα λάθη μας εδώ θέλουμε να τα αναγνωρίζουμε, λέγοντας για τις κινητοποιήσεις των αγροτών, είπαμε ότι παλαιότερα, θα το θυμάσαι Αντώνη, τα μπλόκα ήταν στον κόβο της Βιοκαρπέτ και πετάγεται ο Ντίνος και λέει μα έκλεισε η Βιοκαρπέτ. Ενώ δεν έχει κλείσει η Βιοκαρπέτ και το ξέρουμε πως δεν έχει. Σου λέει ο Ντίνος έκλεινουν όλες. Όχι ρε παιδί μου, αφού είχαμε και διαφήμιση στην εκπομπή. Εντάξει, λάθος. Δηλαδή καταλαβαίνεις ότι μια εταιρεία που μάλιστα από ό,τι μάθαμε κάνει προσλήψεις. Δεν έχει διώξει ούτε έναν. Ούτε έναν και όχι μόνο δεν έχει διώξει έναν. Και πολύ καλές τιμές. Και πολύ καλές τιμές. Σε όλη την Ελλάδα. Τους βγάλαμε ότι κλείσανε. Απολογούμε λοιπόν στον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου της Βιοκαρπέτ, τον κύριο Καντόνια. Κύριε Καντόνια μου, καλημέρα. Καλημέρα κύριε Παπαδάκη και σε όλο το πάνελ σας. Σας κλείσαμε, ζητάμε συγγνώμη, έχετε δίκιο ό,τι και να πείτε. Αλλά ξέρετε, εμείς αναγνωρίζουμε τα λάθη μας και θέλουμε να πούμε ότι είσαστε μια χαρά εταιρεία. Ελληνική εταιρεία. Ελληνική εταιρεία. Ότι μάλιστα δεν έχετε διώξει κανέναν και ότι κάνετε και προσλήψεις. Πόσες προσλήψεις κάνετε τώρα τελευταία? Μόνο φέτος 25 άτομα. Λοιπόν τώρα μια εταιρεία από τις λίγες που κάνει προσλήψεις και όχι απολύσεις. Εμείς τη βγάλαμε ότι έκλεισε. Μπορείτε, τι ποινή μπορείτε να μας επιβάλλετε? Μπορείτε να μας βάλετε πάνω σε ένα χαλί μαγικό της Βιοκαρπέτ και να μας στείλετε όπου θέλετε. Ο κύριος Καντόνιας, επειδή είναι άνθρωπος της πιάτσας, ισοφαρίστηκε το λάθος. Η διαφήμιση που έγινε. Δεν είναι θέμα διαφήμιση. Μα η διαφήμιση που έγινε χθες. Μα τον παίρνανε τηλέφωνο χθες και λέγανε ρε Καντόνια, κλείσατε. Για πείτε μου κύριε Καντόνια. Τα χαλιά μας. Λογικά φέτος κιόλας γιορτάζουμε και τα 65 χρόνια από την ίδρυσή μας. Είμαστε συλλομήλικοι. Η Βιοκαρπέτ έχει και τη γατρική την Εξάλκο, τη μεγαλύτερη εταιρεία αλουμινίου στη χώρα μας, με εξαγωγές σε 30 χώρες. Έτσι με αφορμή τα 65 χρόνια φέτος η Βιοκαρπέτ γιορτάζει με σούπερ προσφορές όλα τα καταστήματα. Μισό λεπτό, μην ζητήσετε τώρα και πάρετε την εταιρεία και πάτε και εσείς στο εξωτερικό. Θα μείνετε Ελλάδα, έτσι. Εμείς παράγουμε μόνο στην Ελλάδα. Μπράβο. Κύριε Καντόνια, θέλουμε να ζητήσουμε συγγνώμη. Η Βιοκαρπέτ όχι μόνο δεν έκλεισε, όχι μόνο δεν έχει απολύσει εργαζόμενους, έκανε και προσλήψεις και είσαστε και μια χαρά από ό,τι βλέπω. Στείλτε και καμιά μοκέτα στον Παπαδάκη να δώσει τώρα, γιατί δεν βλέπω επίδομα θέρμασης. Ναι, και τώρα με το επίδομα θέρμασης που δεν παίρνει ο κόσμος. Θα χρειαστεί πολλά χαλιά. Όλα καλά ευχόμαστε κύριε Καντόνια. Να είστε καλά, καλημέρα σε όλους. Να είστε καλά. Και πάμε για διαφημίσεις και το εξής τι έγινε. Χθες που το είπαμε, λέμε μετά από λίγο πάμε σε διαφημίσεις. Και κάνω έτσι και βλέπω διαφημίσεις. Εγώ δεν μπαίνω σε πτάμενο χαλί, φεύγω όμως γιατί έχω μια δουλειά. Θέλει να πάει σε άλλο κανάλι. Όχι, διαφημίσεις. Όχι.